Για όσους παρακολουθούν την εκπομπή μας, ας κάνουν μια εγγραφή στο κανάλι, ας πατήσουν το καμπανάκι τους ώστε να τους έρχονται ειδοποιήσεις και ας πατήσουν κοινοποίηση. Γιατί δεν είναι μόνο το γεγονός ότι θέλουμε να γίνει γνωστή η εκπομπή, είναι και το ενδεχόμενο ότι μπορεί κάποιος να δει το βίντεο, να είναι μάρτυρας σε μια υπόθεση και να μας δώσει πληροφορίες που να οδηγήσουν στο τι πραγματικά έχει συμβεί. Δεν έχουν τέλος οι ανατροπές στην υπόθεση θανάτου. Ο δικηγόρος του συγκεκριμένου ανθρώπου πέρασε την πόρτα του εισαγγελέα Γρινίου, ο οποίος τον ενημέρωσε ότι η δίωξη για το θάνατο της άτυχης 44χρονης μητέρας είναι ακόμη κατά αγνώστων δραστών. Από ανατροπή σε ανατροπή πάει κάθε μέρα η υπόθεση του. Ήμουν μπροστά και παρόν και ένας αξιωματικός αστυνομίας και μου λέει «Δεν μου μιλάτε όμορφα». Λέω «Συγγνώμη, ούτε το όνομά μου πρόλαβα να σας πω». Και μου το έκλεισε. Θέλω να σου πω ότι ακούγοντας το κάτι πρέπει να πληκτρολογούσε, αλλά ήταν εμφανές το άγχος. Η οικογένεια της άτυχης γυναίκας φωτογραφίζει τους δράστες, ωστόσο ο δικηγόρος του φερωμένου ως ηθικού αυτούργου δηλώνει πως δεν έχουν ασκηθεί κατηγορίες εναντίον συγκεκριμένων προσώπων. Έχουν καταγραφεί από κάποιες κάμερες οι οποίες βρεθήκαν κατά τη διαδρομή. Θα τα πούνε σε μια άλλη ζωή. Σε αγάπησα πολύ, ήσουν πολύ σημαντικός για εμένα. Αυτό... Στο κινητό, στο Viber. Στο Viber. Και μάλιστα αυτό που έκανε και εντύπωση του ανθρώπου αυτού και έδωσε σοβαρά στοιχεία που βοήθησαν στο έργο του δικαστικού λειτουργού σε αυτή την πολύκροτη υπόθεση. Και δύο άντρες. Τους είδα που σταμάτησαν το αυτοκίνητο και κατέβηκε μόνο η κοπέλα που καθόταν στο πίσω κάθισμα. Έπειτα από περίπου 3 λεπτά, ο άνδρας με τα μακριά μαλλιά φώναξε με πολύ έντονο τρόπο την κοπέλα να γυρίσει στο αυτοκίνητο. Της είπε «Μπες μέσα μωρή». Εσύ ως άντρας τι θα έκανε στη θέση του, πάρ' τον τηλέφωνο σε παρακαλώ, γιατί εμένα δεν μου απαντά. Από εκεί γνώριζε. Σάββατο, 6 Ιανουαρίου 2018. Ετωλοακαρνανία, λίμνη Τριχονίδας,
Μια γυναίκα καίγεται μέσα στο όχημά της. Πώς βρέθηκε σε αυτή την κατάσταση? Πώς προκλήθηκε η φωτιά? Το μέρος μυρίζει στάχτη και θάνατο. Τι έγινε εκείνη την ημέρα? Κάποιοι μίλησαν για φωνές, άλλοι σιώπησαν και άλλοι μίλησαν για αυτοκτονία. Ο Εντουάρντ Μανέ φιλοτέχνησε ένα πίνακα με θέμα την αυτοκτονία κατά τη διάρκεια των τελευταίων ετών του 1877-1881. Το έργο παρουσιάζει έναν άντρα νεκρό στο κρεβάτι του. Κρατάει ένα περίστροφο στο χέρι, έτοιμο να πέσει στο πάτωμα. Ο ζωγράφος θέλει να μας βάλει να παρατηρήσουμε και να αναλογιστούμε τις συνθήκες κάτω από τις οποίες βρέθηκε ο άγνωστος άντρας νεκρός. Ο βιογράφος του Μανέ χαρακτήρισε το έργο ως ένα απλό περιστατικό της παλέτας. Στην περίπτωση της Ειρήνης Λαγούδη δεν έχουμε να κάνουμε με ένα απλό περιστατικό, αλλά με ένα φόνο. Η Ειρήνη Λαγούδη είχε βάλει τη ζωή της σε μια τάξη τα τελευταία χρόνια. Οργάνωνε τις επιχειρηματικές της δραστηριότητες, σχεδίαζε να ανοίξει μια επιχείρηση στην Κύπρο, ενώ μεταξύ Μαρτίου-Απριλίου 2018 είχε σκοπό να ταξιδέψει με το παιδί της σε Αγγλία και Αμερική για να δρομολογήσουν το θέμα σπουδών της κόρης της. Στα 26 της χρόνια η Ειρήνη κάνει το πρώτο της παιδί. Μάχημη μητέρα, με όνειρα για την οικογένειά της, μπαίνει στα βαθιά από μικρή. Τα χρόνια περνούν και ως γονιός γίνεσαι καπετάνιος οικογένειας. Μόνη της, χωρίς κανέναν, μεγαλώνει τα παιδιά της. Τα καταφέρνει. Φτάνει ψηλά. Και μάνα και πατέρας. Και το ταξίδι της ζωής τελειώνει άδοξα το 2018. 2 μέρες μετά το φόνο θα γιόρταζε ο γιος της. Εκείνες τις ημέρες οργάνωνε ένα μεγάλο πάρτι αφιερωμένο στην οικογένειά της. Όμως δεν πρόλαβε να το κάνει, γιατί κάποιοι είχαν άλλα σχέδια για εκείνη. Η Ειρήνη Λαγούδη δολοφονήθηκε στα 44 της χρόνια. Βρέθηκε μέσα στο όχημά της, στην παραλία Φωτμού, στην περιοχή Μυρτιά Θέρμου Ετωλοακαρνανίας. Το θύμα ανεβρέθηκε στο πίσω κάθισμα του οχήματος, ξαπλωμένη ανάσκελα. Η εικόνα του θύματος, με βάση τον ορουχισμό του, δεν αφήνει περιθώρια για την εκδοχή του αυτοπυρπολισμού. Και αν αυτό είχε συμβεί, πως η τάπα του μπιτονιού βρέθηκε στην πλάτη του πίσω καθίσματος στην εταζέρα? Τα ερωτήματα πολλά. Η επιστήμη δίνει απαντήσεις, όμως και η απλή αντικειμενική λογική είναι σε θέση να απαντήσει σε απορίες που κοχλάζουν. Στο σημερινό επεισόδιο θα συνομιλήσουμε με την αξιότιμη νομική σύμβουλο Έφη Τσιλικιώτη. Αξίζει να σημειωθεί ότι ανήκει στην ομάδα νομικών που εκπροσωπούν την οικογένεια της Ειρήνης Λαγούδη με βασικό πληρεξούσιο τον κύριο Βασίλη Ταουξή. Κύριε Έφη Τσιλικιώτη, αρχικά ας ξεκινήσουμε λίγο από το προφίλ του θύματος. Πείτε μας λίγα πράγματα για την Ειρήνη Λαγούδη. Θα ξεκινήσουν από τα αντικειμενικά γεγονότα, όχι από την πλευρά της οικογένειας, η οποία είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μας έχουν εμπιστευτεί για να επιτελέσουμε το έργο μας, αλλά κάποια πράγματα τα οποία και ο μέσος νους μπορεί να τα καταλάβει πάρα πολύ απλά. Δηλαδή το πρώτο και το βασικό είναι ότι η Ειρήνη Λαγούδη ήταν μια γυναίκα, μια μάνα 3 παιδιών.
3 παιδιών που δεν είχαν φτάσει ακόμη στην ηλικία αυτό που λένε οι Έλληνες γονείς να έχουν πάρει το δρόμο τους. Δηλαδή μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, μπορεί και τον ίδιο εκείνο χειμώνα, μέσα στους επόμενους μήνες τουλάχιστον από ό,τι μας έχουν πει, εκκινούσε να πάει στη Γαλλία έτσι ώστε να τακτοποιήσει τη μία της την κόρη, η οποία θα συνέχιζε τις σπουδές της εκεί. Ένα μεγάλο κομμάτι αυτό. Άρα λοιπόν είχε σχέδια για τις επόμενες ημέρες, είχε και όχι μόνο για τα παιδιά της, είχε και επαγγελματικά σχέδια τα οποία είχαν τεθεί επιτάπητος, έτσι ώστε να αναπτύξει κάποια επιχειρηματική δραστηριότητα και σε άλλους χώρους και μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. άλλα σχέδια εκείνη την περίοδο? Είχε άλλα σχέδια εκείνη την περίοδο, δηλαδή σκεφτείτε τις συγκεκριμένες ημέρες κιόλας, κάτι που είναι πάρα πολύ βασικό. Έχουμε μαρτυρίες, αν θέλετε δηλαδή για να μπούμε και στην υπόθεση, να σας φέρω πιο κοντά, είναι ότι την ίδια μέρα την οποία εξαφανίστηκε, πρώτα απ' όλα αυτή η γυναίκα πήγε και αγόρασε το πετρέλαιο, το οποίο προφανώς θα αναφερθούμε και στη συνέχεια, γιατί υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες εκεί που αξίζει να υποθούν. Σε δεύτερο επίπεδο πήγε, αγόρασε καφέ, αγόρασε γλυκά, γιατί την επόμενη μέρα γιόρταζε ο γιος της. Δηλαδή ήταν η γυναίκα που ετοιμαζόταν την επόμενη ακριβώς ημέρα να κάνει μία γιορτή και να καλέσει κόσμο στο σπίτι της. Επίσης, 2 ώρες πριν να φανεί ότι κλείνει το κινητό της, δηλαδή να χαθεί το σήμα του, μίλησε και με την κόρη της, την ενημέρωσε ότι της έχει πάρει ένα δώρο λόγω των ημερών και η στοιχομηθεία ήταν η εξής, ότι εγώ τελειώνω τις δουλειές μου και θα έρθω προς το σπίτι, θέλετε καφέ, έχετε να φέρω, και μείνανε στο ότι θα έφερνε και καφέδες επιστρέφοντας. Μάλιστα. Αυτά ήταν τα τελευταία λόγια της με την οικογένειά της. Ευδιάθετη στην τηλεφωνική της συνομιλία. Όχι μόνο σε αυτό, και μια κατάθεση που υπάρχει από εκείνη την ημέρα από τους ανθρώπους που την είδαν και ήρθαν σε συναλλαγές μαζί της ήταν ότι ήταν και χαμογελαστή κιόλας και ότι ετοιμαζόταν περί χαρίς την επόμενη μέρα να έχει γιορτή στο σπίτι της. Καμία ανησυχία, κανένα πρόβλημα. Όλα κυλούσαν ομαλά στη ζωή της λοιπόν. Ακριβώς, τουλάχιστον σίγουρα εκείνο το χρονικό διάστημα. Ναι. Η Ειρήνη Λαγούδη ήταν άνθρωπος της θρησκείας, γιατί βρέθηκε ένα κομποσκήνι στο χέρι της. Βρέθηκε κιόλας δυστυχώς στο νεκρό σώμα της, όπως έχει καταγραφεί, και ένα κομποσκήνι. Ήταν μια γυναίκα της θρησκείας και, αν μου επιτρέπετε, η δική μου άποψη σε σχέση με αυτό είναι ότι όταν φτάνει ένας άνθρωπος να το φοράει, να φέρει δηλαδή το κομποσκήνι επάνω του, είναι αρκετά κοντά στη θρησκεία. Και μην ξεχνάμε ότι τουλάχιστον στη χριστιανική θρησκεία η ίδια η αυτοκτονία σαν έννοια πρώτα απ' όλα δεν είναι αποδεκτή και σε δεύτερο επίπεδο έρχεται, δηλαδή είναι ριζικά αντίθετη σε σχέση με την άποψη, με τη θεώρηση που υπάρχει από τη δική μας τη θρησκεία για τους ανθρώπους και για το πώς θα πρέπει να ζουν τη ζωή τους. Αυτό που θέλω να αναφέρω σε αυτό το σημείο, γιατί αξίζει τον κόπο, παρακαλώ, είναι από καταθέσεις που πάρθηκαν από ειδικούς μάρτυρες, δηλαδή ψυχολόγους και ψυχιάτρους, σε σχέση με το προφίλ ενός ανθρώπου που πρόκειται να τελέσει αυτοχειρία, που έχει επιχειρήσει να τελέσει ενδεχομένως στο παρελθόν αυτοχειρία
και σε σχέση με ανθρώπους που φαινομενικά τουλάχιστον ψυχιατρικά είναι υγιείς. Αυτό που αναφέρουν είναι ότι στο 95% και πλέον των περιπτώσεων που μία γυναίκα, όπως η Ειρήνη Λαγούδη, αποφασίζει να αυτοκτονήσει, ο τρόπος που διαλέγει είναι τα χάπια. Πέραν αυτού, ούτως ή άλλως, ένας θάνατος με φωτιά, για την ακρίβεια με αυτοπυρπολισμό, λένε ότι τουλάχιστον εντοπίζεται στις περιπτώσεις που έχουν μια τεράστια ψυχοπαθογένεια, η οποία δεν μπορεί να είναι η κρυφή ή όπως βλέπουμε και ξέρουμε πολλούς ανθρώπους που ενδεχομένως κουβαλάνε μια κατάθλιψη την οποία δεν την εξωτερικεύουν. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι προχωράνε σε αυτή τη διαδικασία δυστυχώς φαίνονται και από το περιβάλλον τους και είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί κάποιος να κλείσει τα μάτια του, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με το προφίλ αυτής της γυναίκας. Ναι. Και μην ξεχνάμε, το τελευταίο και το βασικό είναι ότι η Ειρήνη Λαγούδη ήταν μια γυναίκα η οποία είχε περάσει πάρα πολύ δύσκολα στη ζωή της, δηλαδή είχε καταφέρει να σταθεί στα πόδια της, να κρατάει μια οικογένεια σαν μάνα και πατέρας. Δεν είναι το προφίλ του ανθρώπου που είναι ρίψασπης και θα σηκωθεί να φύγει από τη ζωή της αν κάτι ενδεχομένως δεν της πάει καλά. Που δεν έχουμε δείγματα για κάτι τέτοιο, απλά επειδή υπάρχουν πάρα πολλές φωνές και επειδή πολλές φορές υπάρχει και κακότητα στους ανθρώπους, δεν ξέρουμε τι άλλο μπορεί να θεωρήσει ο καθένας. Για το ζήτημα της αυτοκτονίας, δεν είναι λίγο πρωτόγνωρο για τα εγκληματολογικά δεδομένα ένας άνθρωπος να θέλει να αυτοπυρποληθεί και μάλιστα μέσα στο όχημά του? Δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό το πράγμα. Όχι μόνο αυτό, επειδή από τα ευρήματα υπάρχει ένας εντοπισμός κατά τον οποίο τα χέρια της ήταν καμένα. Μάλιστα. Πρώτα απ' όλα αυτό είναι ένα έβριμα το οποίο δεν συνάδει με το πού βρέθηκε η φωτιά και πώς έχουν πει οι ειδικοί ότι εκδηλώθηκε σε ποιο σημείο του αυτοκινήτου κτλ. Σε δεύτερο επίπεδο δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε αυτό το οποίο υπόθηκε στην αρχή, ότι αυτή η γυναίκα μπήκε σε διαδικασία να βάλει φωτιά στον εαυτό της με στουπί, καλή ώρα, και σε κάθε περίπτωση προσπάθησε και συνέχιζε να προσπαθήσει να το κάνει όταν τα χέρια της είναι καμένα. Αυτό είναι ανθρωπίνως αδύνατο. Δεν μπορεί να το κάνει κανένας. Δηλαδή, ακόμη και ο πιο πεπισμένος αυτόχειρας στο να ολοκληρώσει την πράξη του, την κακή αυτή πράξη του επιτυχώς, σε κάθε περίπτωση αυτό είναι το σημείο που θα είχε υπαναχωρήσει. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Αυτοί που πιστεύουν ότι η Ειρήνη Λαγούδη αυτοκτόνησε, σίγουρα έχουν κάποιο συμφέρον για να υποστηρίζουν αυτή την εκδοχή. Όλες οι ενδείξεις σε αυτή την υπόθεση, ο χαρακτήρας της Ειρήνης Λαγούδη, οι δραστηριότητες οι οποίες προγραμμάτιζε να κάνει εκείνη την περίοδο, συνδυαστικά με όλα τα φυσικά πιστήρια στον τόπο του εγκλήματος, συνθέτουν ξεκάθαρα την εκδοχή της εγκληματικής ενέργειας. Πάμε λίγο τώρα, θα διεισδύσουμε περισσότερο σε ό,τι αφορά τις πληροφορίες και τα δεδομένα για τον τόπο του εγκλήματος. Θα επιστρέψουμε σε αυτό πιο αναλυτικά. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Η οικογένεια της Ειρήνης Λαγούδη είχε δηλώσει ότι το θύμα δεν κάπνιζε. Υπάρχει κάποιο έβριμα, κάποιος αναπτήρας ο οποίος βρέθηκε στον τόπο του εγκλήματος? Ένας μαύρος αναπτήρας έχει βρεθεί, είναι αλήθεια, τον οποίο δεν αναγνωρίζει ούτε η κόρη της, η οποία είναι καπνίστρια, και θεωρούν ότι είναι τρίτου προσώπου. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Γενικότερα υπήρξαν μάρτυρες στο μέρος όπου βρέθηκε το θύμα? Υπάρχουν αρκετές μαρτυρίες. Η αλήθεια είναι ότι πλέον έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχει γίνει μια τεράστια συλλογή στοιχείων. Υπάρχουν μάρτυρες οι οποίοι τοποθετούν ουσιαστικά τη φωνή την ίδια της Ειρήνης Λαγούδη τη στιγμή κατά την οποία περίπου υπολογίζεται να έχει προχωρήσει η δολοφονία. Ναι. Ακούγεται δηλαδή μια άγρια φωνή, ένας τσακωμός, μια έντονη γυναικεία φωνή στο σημείο κοντά, τουλάχιστον, ξέρετε, όταν είμαστε μακριά και ακούμε κάτι, περίπου προσδιορίζουμε το σημείο. Ναι. Στο σημείο στο οποίο τελικά βρέθηκε η Ειρήνη Λαγούδη. Υπάρχουν μάρτυρες που έχουν δει
2 αυτοκίνητα, ένα εκ των οποίων είναι της Ειρήνης της Λαγούδη, δίπλα-δίπλα με κάποιο άλλο αυτοκίνητο. Έχουμε λοιπόν, ναι. Υπάρχουν μάρτυρες οι οποίοι ουσιαστικά έχουν πει ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο, ήταν δυσχερές να φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο το συγκεκριμένο αυτοκίνητο μέσα στο οποίο βρέθηκε η Ειρήνη Λαγούδη, και γενικά υπάρχουν άπειρες μαρτυρίες που τοποθετούν μία κατάσταση για εκείνο το επίμαχο διήμερο και οι οποίες μαρτυρίες πλέον είναι πολύ συγκεκριμένες και όλες κατατείνουν στο κομμάτι της δολοφονίας. Να κάνουμε ένα άλμα λίγο στην κουβέντα μας και να μεταφερθούμε λίγο στο νομικό πλαίσιο. Πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και τι εκτιμάτε εσείς ότι θα γίνει? Αυτή τη στιγμή έχει υπάρξει αντικατάσταση της πρώτης κυρίας ανακρίτριας. Υπάρχει άλλος ανακριτής στην υπόθεση. Θα μου πείτε, και είναι εύλογο αυτό που θα πείτε, ότι μα γιατί προχωράει τόσο αργά? Δυστυχώς υπάρχει καθυστέρηση. Το έχουμε επισημάνει από πέρυσι, πάλι που υπήρχε κάποια έτσι δημόσια συνομιλία σε σχέση με αυτό. Έχουν υπάρξει κάποια ιδιαίτερα ζητήματα σε αυτή την περίπτωση, πλην όμως μπορώ να πω ότι ήμασταν σε πολλά εισαγωγικά τυχεροί, γιατί υπήρξε και ένας εκπρόσωπος της Εισαγγελικής Αρχής, ο οποίος έκανε μία έρευνα σε βάθος, μία έρευνα ανάλογη με αυτή που θα πρέπει να κάνει κάποιος αντίστοιχος της υπηρεσίας του, και με αυτόν τον τρόπο αυτή τη στιγμή είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε ότι έχουν ασκηθεί διώξεις. Οπότε αυτό σημαίνει ότι αργά ή γρήγορα πηγαίνουμε ολαταχώς για δικαστήριο. Αν θέλουμε να οριοθετήσουμε κάποια πράγματα στην υπόθεση, αρχικά δεν μπορούμε πλέον να μιλάμε για οποιαδήποτε πιθανή εκδοχή αυτοκτονίας. Ξεκάθαρα. Εμείς δεν μιλούσαμε από την αρχή για καμία τέτοια εκδοχή. Πλέον έχουμε φτάσει σε σημείο που έχει γίνει τόσο μεγάλη έρευνα, τεράστια έρευνα και τέτοια συλλογή στοιχείων, που θέλουμε να πιστεύουμε ότι και ένα δικαστήριο ενδεχομένως δεν θα αχθεί σε μια διαφορετική κρίση, πέρα από αυτή που για μας τα στοιχεία είναι τόσο ξεκάθαρα, είναι τόσο έντονα, που δεν μπορούμε να καταλήξουμε κάπου αλλού. Και έχουμε και ποινική δίωξη σε συγκεκριμένα πρόσωπα. Ακριβώς, για ηθική αυτουργία, για συγκεκριμένα δικήματα. Μεταξύ των οποίων είναι και η ανθρωποκτονία κατά συναυτουργία. Σε σχέση με το νομικό πλαίσιο, όχι, και το σωστό θα ήταν αυτό, να αφήσουμε πλέον να μιλήσουν τα δικαστήρια, το οποίο είναι και για μας το ευκταίο σε αυτή την περίπτωση. Είχε το θύμα οποιαδήποτε σχέση με την περιοχή όπου βρέθηκε? Δικαιολογεί την παρουσία της εκεί? Η περιοχή όπου βρέθηκε είναι, πρώτα απ' όλα είναι απομακρυσμένη, και δεύτερον είναι μια περιοχή που δεν είναι κοντά σε σχέση με τίποτα. Είναι στο πολύ ευρύτερο πλαίσιο χιλιόμετρων από το σημείο που βρισκόταν το σπίτι της. Δεν προκύπτει κάποια πληροφορία ότι από τους συγγενείς, από το φιλικό περιβάλλον του θύματος, ότι η Λαγούδη πήγαινε σε αυτή την περιοχή? Σε αυτή την περιοχή πήγαινε όποιος έχει κοντά ενδεχομένως χωράφια, είτε αν ήθελε να πάει να ψαρέψει. Όσον αφορά τώρα την εικόνα του θύματος και με βάση την εικόνα του ρουχισμού, ξεκάθαρα δεν προκύπτει αυτοπυρπολισμός, έτσι? Έχουν αναγνωριστεί τα ρούχα της από τους οικείους της. Αξιοσημείωτο είναι ότι φαίνεται από μαρτυρίες ότι δεν υπήρχε έντονη οσμή πετρελαίου ούτε καν από τα δικά της τα ρούχα, και αυτό το έχουν πει και αστυνομικοί, ούτε καν από τον τόπο του εγκλήματος. Σε αυτό θα μου επιτρέψετε να κάνω μία παρένθεση, επειδή ουσιαστικά το επίμαχο ζήτημα σε αυτή την περίπτωση είναι τα 20 λίτρα που φαίνεται να αγοράστηκαν από την ίδια ημέρα μέσα στον πιτόνι του πετρελαίου. Πρώτα απ' όλα υπάρχει ξεκάθαρη μαρτυρία από τον άνθρωπο ο οποίος της πούλησε το συγκεκριμένο μπιτόνι, ότι η ίδια δεν μπόρεσε να το μεταφέρει ποτέ. Δηλαδή ζήτησε, όπως ζητάμε πάρα πολλές φορές να μας συνδράμουν, μπορείτε σας παρακαλώ να μου το βάλετε στο πορτμπαγκάζ. Αυτό σημαίνει κάτι άλλο το οποίο σας ενδιαφέρει πάρα πολύ σε αυτή την περίπτωση. Δεν γίνεται μια γυναίκα που δεν μπορούσε σε καλές συνθήκες να μεταφέρει ένα μπιτόνι πετρέλαιο, το ίδιο μπιτόνι πετρέλαιο, να το έχει χρησιμοποιήσει, να φαίνεται ότι το έχει αδειάσει, γιατί και η αστυνομία βρήκε τον μπιτόνι του πετρελαίου στη θέση του συνοδηγού, το οποίο ήταν παντελώς άδειο. Εγκληματολογικά πώς το ερμηνεύεται αυτό? Εγκληματολογικά, σύμφωνα με τον κύριο Δέδε, που είναι ένας πραγματογνώμας ο οποίος έχει μια τεράστια εμπειρία πάνω σε τέτοια ζητήματα, ανέφερε το εξής, ότι φαίνεται ότι έχει γίνει χρήση για την ατελή καύση που υπήρξε μέσα στο αυτοκίνητο το πολύ 6-7 λίτρων πετρελαίου. Δεν δικαιολογείται σε καμία περίπτωση το 20 λίτρο πετρέλαιο, δηλαδή μας λείπουν, να το πω έτσι απλά, 13 λίτρα πετρελαίου, τα οποία δεν δικαιολογούνται ούτε από τον τόπο του εγκλήματος. Γιατί θα έπρεπε είτε να φαίνεται γύρω-γύρω, είτε να είναι απλωμένο, είτε να έχει μια πάρα πολύ έντονη μυρωδιά, δηλαδή θα έπρεπε να είναι πλημμυρισμένο το συγκεκριμένο μικρό αυτοκίνητο, είτε θα είχαμε φτάσει στο τελικό αποτέλεσμα να έχει καεί πλήρως. Δεν υπήρχε κάτι τέτοιο.
Η ίδια δηλαδή δεν φαινόταν να είναι καμένη, να το πούμε έτσι. Οπότε αυτό δείχνει ότι υπήρχε έλλειψη πετρελαίου. Τώρα που χρησιμοποιήθηκε το υπόλοιπο είναι αυτό ζήτημα έρευνας. Την αγορά την έκανε η ίδια, θεωρείται για λογαριασμό τρίτου. Όχι, ενδεχομένως για τις δουλειές της. Αυτό δεν μπορεί να το γνωρίζει κανένας. Αν και συνήθως, από ό,τι μας έχει πει η οικογένειά της, αυτές τις δουλειές τις έκαναν εργάτες που δούλευαν στα κτήματά της κτλ. Δεν ήταν εκείνοι επιφορτισμένοι. Ναι. Αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κάποιος. Σίγουρα δεν ήταν πάντως για να αυτοπυρποληθεί. Εκεί καταλήγουμε. Εκεί καταλήγουμε. Σε σχέση με την τάπα από τον Πιτώνη, έχουμε κάποια πληροφορία γι' αυτό? Πού βρέθηκε? Η τάπα από τον Πιτώνη έχει βρεθεί στον τόπο του εγκλήματος. Μάλιστα. Μέχρι εκεί. Τώρα, σε σχέση με τις εργαστηριακές αναλύσεις, έχουμε κάποιο συνολικό αποτέλεσμα, έχουν βγει, έχετε κάποια εικόνα? Η εικόνα που έχουμε είναι σε σχέση με το γεγονός από πού, εκεί που, στο οποίο συντείνουν και δύο πραγματογνώμονες, που έχει ξεκινήσει η φωτιά, τι έχει βρεθεί μέσα στο αυτοκίνητο, ποια κομμάτια του αυτοκινήτου έχουν καεί και τι έχει μείνει ανέπαφο. Μάλιστα. Δηλαδή, οι πληροφορίες που έχουμε από τις εκθέσεις είναι ότι η φωτιά έχει ξεκινήσει από το κέντρο έως και ενδεχομένως ελαφρώς προς τη θέση του οδηγού. Έχουν καεί, έχει υπάρξει αρκετή καύση των δύο μπροστινών καθισμάτων. Δεν έχει μείνει ανέπαφο το πίσω κάθισμα στο οποίο βρέθηκε η Ειρήνη Λαγούδη, αυτό είναι αξιοσημείωτο. Έχουν καεί λίγο κάποια κομμάτια του ταμπλό και κυρίως αυτό που σας ενδιαφέρει εργαστηριακά είναι ότι έχει βρεθεί ένα μεγάλο κομμάτι, ένα μεγάλο στοιχείο, να το πω έτσι, εθάλης, έξω από την πόρτα του οδηγού. Αυτό πώς ερμηνεύεται? Αυτό ερμηνεύεται ότι η πόρτα έχει ανοιχθεί απ' έξω. Άρα, είναι τεράστιο το συγκεκριμένο έβριμα. Είχε εντοπιστεί και από την αστυνομία, αξιοσημείωτο αυτό, πλην όμως η πρώτη αντίδραση ήταν ότι είναι από το κάψιμο ή είναι από τη σήμανση. Όταν πήγε η σήμανση να κάνει τον έλεγχο, ξέρετε αυτό τη μαύρη τη σκόνη που έχει η σήμανση. Πλην όμως η εθάλη είναι ένα πολύ συγκεκριμένο αποτύπωμα, να το πούμε έτσι. Οπότε αυτό σημαίνει πρώτα απ' όλα ότι σίγουρα υπήρχε τουλάχιστον ένα άτομο εκείνη τη στιγμή. Σε δεύτερο επίπεδο, ότι θα μου πει κάποιος για ποιο λόγο προσπάθησε να ανοίξει την πόρτα προς τα έξω. Η πόρτα άνοιξε προς τα έξω επειδή το συγκεκριμένο προϊόν που τοποθετήθηκε για την καύση είναι από αυτά που, όπως μας είπαν οι χημικοί, κάνει μια ατελή καύση. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι χρειάζεται συνέχεια οξυγόνο έτσι ώστε να αναζωπυρώνει τη φωτιά. Οπότε, ενδεχομένως, τοποθετήθηκε η φωτιά. Όταν είδαν ότι δεν υπάρχει το αποτέλεσμα που θέλουν να υπάρχει, γι' αυτό το λόγο ανοίχτηκε η πόρτα του οδηγού, έτσι ώστε να μπορέσει να μπει και άλλο οξυγόνο μέσα. Να γίνει μια αναζωπήρωση. Και ούτως ή άλλως μιλάμε για ένα αυτοκίνητο τρίπορτο και στο οποίο αυτοκίνητο η Ειρήνη Λαγούδη ήταν τοποθετημένη στο πίσω κάθισμα. Άρα είναι αδύνατο μια γυναίκα 1,80 που βρίσκεται σε μια κατάσταση ξαπλωμένη στο πίσω κάθισμα να καταφέρει να περάσει πάνω από τη φωτιά και να πάει να ανοίξει την πόρτα του οδηγού. Δηλαδή αυτό είναι τελείως παράλογο, δεν μπορεί να σταθεί. Η φωτιά στο όχημα προκλήθηκε από τη θέση του οδηγού και άρχισε σιγά σιγά να αναπτύσσεται. Υπάρχει ένα πολύ σημαντικό στοιχείο εδώ πέρα. Τα χέρια της Ειρήνης Λαγούδη ήταν καμένα όταν βρέθηκε. Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος φλέγεται και έχει καμένα χέρια να βρεθεί στο πίσω μέρος, στα πίσω καθίσματα? Δηλαδή, τράβηξε τα καθίσματα ενώ και εγώτανε και πήγε να καθίσει πίσω. Αυτό είναι ανθρωπίνως αδύνατο. Και δεν χρειάζεται επιστημονική γνώση για να αποδειχθεί.
τεχνικός σύμβουλος της οικογένειας αναφέρει κάποια στιγμή στο πόρισμά του ότι η πιο πιθανή εκδοχή είναι ότι κάποια στιγμή, ενώ είχε τεθεί η φωτιά μέσα στο όχημα, η πόρτα άνοιξε για λίγα δευτερόλεπτα και έκλεισε. Εδώ λοιπόν θέλω να φανταστείτε ότι υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι γύρω από το όχημα, η λαγούδη ήδη καιγόταν και προσπάθησαν κάποιοι να θέσουν τη φωτιά σε ένα περιορισμό, ούτως ώστε να μην καεί όλο το όχημα. Προσέχτε, δεν θέλω να καεί ούτε η λαγούδη όλο της το σώμα, αλλά ούτε και να καεί το όχημα. Να μην έχουμε ολική καύση. Αυτό έγινε από τους δολοφόνους με συγκεκριμένο σκοπό για να μην φανεί ότι είναι δολοφονία, να φανεί ότι ήταν αυτοκτονία και ότι η ίδια προσπάθησε να βάλει φωτιά στον εαυτό της. Σχετικά με τη συσκευή κινητού της Ειρήνης Λαγούδη. Εκεί, πείτε μου κάποια πράγματα τα οποία είναι αξιοσημείωτα στην υπόθεση. Το πρώτο και το βασικό είναι ότι δεν βρέθηκε κινητό στον τόπο του εγκλήματος, γιατί μιλάμε για έγκλημα, το οποίο βέβαια είναι εξαιρετικά σπάνιο έως και αδύνατο, για να λέμε αλήθεια. Όταν κάποιος πάει να αυτοκτονήσει, συνήθως θέλει το κινητό του μαζί, έστω να στείλει, επειδή πλέον δεν είμαστε του γράμματος, έχει προχωρήσει η τεχνολογία, να στείλει ένα τελευταίο μήνυμα σε κάποιον, σε κάποιους αγαπημένους. Κάτι τέτοιο δεν υπήρξε σε αυτή την περίπτωση. Κινητό δεν βρέθηκε, αντιθέτως, από τα ευρήματα έχουμε το εξής, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Φαίνεται να έχει δώσει σήμα από την κεραία το κινητό της τηλέφωνο 30 χιλιόμετρα μακριά από το σημείο που βρέθηκε σκοτωμένη. Και σε τι χρόνο? Και σε χρόνο μεταγενέστερο από αυτόν που είναι ο εκτιμόμενος χρόνος θανάτου της. Το οποίο δηλαδή δεν γίνεται ο νεκρός να έχει ξανά ανοίξει το τηλέφωνο του. Ούτε μπορεί να φανεί, ακόμη και από τις κεραίες, ένα τηλέφωνο να είναι κλειστό και να ξανανοίγει. Αυτά δεν γίνονται. Δηλαδή ως προς αυτό υπάρχουν πάρα πολλά ευρήματα και αντικειμενικά είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Σε καμία περίπτωση. Γιατί οι άνθρωποι λένε ψέματα, οι κεραίες δεν λένε ποτέ. Το κινητό της Λαγούδη απενεργοποιήθηκε μετά το θάνατό της σε άλλη περιοχή, αρκετά μακριά από το σημείο όπου δολοφονήθηκε. Δεν θα μπορούσε η ίδια να προσπαθήσει να βάλει φωτιά στον εαυτό της και πολύ μετέπειτα να απενεργοποιήσει το κινητό. Το ρολόι του οχήματος κάποια στιγμή σταματά και αυτό μας αποδεικνύει ότι η φωτιά ήδη είχε επεκταθεί και είχε κάψει πάρα πολλά σημεία στο εσωτερικό του οχήματος. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό φυσικό πιστήριο το οποίο μας δείχνει πότε περίπου έγινε το έγκλημα. Σχετικά με την άρση τραπεζικού απορρίτου, υπάρχει κάποια εξέλιξη εκεί? Αυτό το οποίο γνωρίζουμε είναι το εξής, ότι πριν από κάποιους μήνες από το θάνατό της, η Ειρήνη Λαγούδη είχε πωλήσει κάποια κτήματα, κάποια ακίνητα. Και η αλήθεια είναι ότι είχε αποκομίσει ένα αρκετά μεγάλο χρηματικό ποσό για τις μέρες μας, πλην όμως μετά το θάνατό της βρέθηκε ότι υπάρχει επίσης απώλεια, αφαίρεση ενός πολύ μεγάλου ποσού από αυτό της πώλησης, το οποίο δεν μπορεί να δικαιολογηθεί από την οικογένειά της. Δηλαδή δεν χρησιμοποιήθηκε για οικογενειακές ανάγκες ή για κάποια επένδυση ενδεχομένως.
σχετικά με τον τραπεζικό της λογαριασμό και τις αγορές και όλα αυτά τα χρήματα τα οποία ήθελε να διαχειριστεί με έναν τρόπο. Δεν γνώριζαν οι συγγενείς. Αυτό πώς το αξιολογούν οι αρχές? Οι αρχές μπορούν να το αξιολογήσουν μέχρι των δεδομένων που έχουν. Υπάρχουν χρήματα που φαίνεται να έχουν βγει από τραπεζικό λογαριασμό, πλην όμως δεν φαίνεται από κάποια τουλάχιστον διαδικτυακή αγορά συναλλαγή ότι έχουν πάει στο χ, ψ, δ, σε κάποια απόκτηση αντικειμένου ή, ξαναλέω, σε κάποια επένδυση, επειδή ήταν ήδη σε διαδικασία να κάνει επενδύσεις. Δεν προκύπτει κάτι τέτοιο. Προκύπτει κάποια πληροφορία σχετικά με το θύμα, αν δέχτηκε κάποια απειλή, κάτι? Υπάρχουν τέτοιες ενδείξεις ή αποδείξεις? Υπάρχει μία μαρτυρία ότι το θύμα κάποια στιγμή που είχε έρθει στην Αθήνα είχε διαπληκτιστεί σε ένα δημόσιο χώρο, για την ακρίβεια σε κάποιο μαγαζί, με κάποια πρόσωπα, πλην όμως δεν έχει επιβεβαιωθεί πλήρως. Και από εκεί και πέρα θεωρούμε πλέον ότι αν υπήρξαν κάποιες απειλές, δυστυχώς αυτές, τουλάχιστον σε επίπεδο κινητού, σπιτιού, ηλεκτρονικής αλληλογραφίας, δηλαδή διαπροσωπικής μαζί της επικοινωνίας, δυστυχώς αυτές τις ήξερε μόνο η Ειρήνη Λαγούδη. Πάντως δεν ήταν κάτι το οποίο να φαίνεται ότι της είχε προκαλέσει τρόμο ή δυσαρέσκεια, έτσι ώστε να φτάσει να το μοιραστεί με κάποιον οικείο της. Ήταν καθαρά κάτι δικό της, προσωπικό, το οποίο Ακριβώς. Δεν ήταν κάτι το οποίο προκάλεσε μία ανησυχία για την οποία, όπως θα έκανε ο καθένας μας, θα πήγαινε στους πιο κοντινούς του ανθρώπους να πει κάποια πράγματα. Μάλιστα. Στην έκθεση του κύριου Κουρμπάτση αναφέρεται ότι οι δράστες ενδεχομένως να γνώριζαν κατά έναν τρόπο το μηχανισμό της καύσης. Αυτό πώς το εξηγείτε εσείς? Συμφωνείτε με αυτή την εκδοχή? Κοιτάξτε να δείτε, απίθανο δεν είναι. Σε κάθε περίπτωση η συγκεκριμένη δουλειά, και θα το πω δουλειά και θα σας εξηγήσω το γιατί, φαίνεται ότι έχει γίνει στοχευμένα. Δεν είναι κάτι τυχαίο. Μιλάμε για, τουλάχιστον από τις φωτογραφίες που έχουμε και από το αυτοκίνητο, φαίνεται ότι έχει γίνει κάποια εργασία επαγγελματική. Οπότε προφανέστατα και γνώριζαν πάρα πολύ καλά όποιοι το έκαναν, ποια ήταν και τα αποτελέσματα. Ούτως ή άλλως μην ξεχνάμε ότι το πρώτο και το βασικό που καταστρέφει φωτιά είναι το DNA. Και του προσώπου και ό,τι υπάρχει σε σχέση με το χώρο. Και πολλά πιστήρια ίχνη μέσα στο όχημα. Προφανέστατα, αυτός είναι και ο λόγος, δηλαδή σιγά σιγά αρχίζει το παζλ και συνδέεται, αυτός είναι και ο λόγος που ανοίχθηκε και η πόρτα. Γιατί διαφορετικά θα γνώριζαν πάρα πολύ καλά ότι μέσα σε 2-3 λεπτά ο άνθρωπος έχει πεθάνει με την εισπνοή του μονοξιδίου του άνθρακα, πλην όμως τα ευρήματα ήταν όλα εκεί. Άρα το ζήτημα δεν ήταν μόνο να πεθάνει αυτή η γυναίκα, ήταν και να καταστραφεί οτιδήποτε μπορεί να συνδέσει οποιονδήποτε με αυτή την κατάσταση. Υπάρχουν όμως πάρα πολλά τα οποία συνδέονται με συγκεκριμένα πρόσωπα, χωρίς να πούμε κάτι παραπάνω. Ναι, αυτό ισχύει. Σε σχέση με το νομικό πλαίσιο, τα αναλύσαμε νομίζω τα περισσότερα. Σχέση με την σκηνή του εγκλήματος είπαμε πάρα πολλά. Έχετε κάτι να προσθέσετε σε σχέση με τον τόπο του εγκλήματος? Κάτι το οποίο θεωρείτε ότι είναι κομβικής σημασίας? Κοιτάξτε να δείτε, το πρόβλημα που υπήρξε από την αρχή, η αλήθεια είναι ότι έχει τονιστεί ιδιαίτερα και αυτό είναι το γεγονός που καθιστά και τους πραγματογνώμονες εκ των υστέρων να κάνουν πολύ δύσκολα τη δουλειά τους. Το ζήτημα είναι το εξής, ότι στο αυτοκίνητο πρώτα απ' όλα επελήφθη πυροσβεστική. Όταν κλήθηκε η αστυνομία, δυστυχώς μέσα σε ελάχιστη ώρα πάρθηκε, απομακρύνθηκε το αυτοκίνητο από τον τόπο του εγκλήματος. Οπότε έχουμε χάσει τρομερές πληροφορίες. Έχει αλλοιωθεί το πρώτο και το βασικό τόπος του εγκλήματος. Όπως γνωρίζουμε ή όπως ξέρει και ο μέσος άνθρωπος, είναι ότι όταν βλέπεις μία σκηνή, αν ελεγχθεί εκείνη την ώρα, αν ερευνηθεί από τους ανθρώπους που γνωρίζουν τη δουλειά τους, συγκεκριμένους τεχνικούς, πραγματογνώμονες, αν ληφθούν όλα τα στοιχεία, αν ληφθούν φωτογραφίες, αυτή τη στιγμή θα μπορούσαμε να μιλάμε σε τελείως διαφορετικό επίπεδο και αυτή τη στιγμή ίσως η υπόθεση να έχει προχωρήσει και πολύ περισσότερο. Δεν πάρθηκαν φωτογραφίες, δεν βιντεοσκοπήθηκε ο τόπος του εγκλήματος. Το θύμα μετακινήθηκε. Ακριβώς. Μετακινήθηκε και το όχημα. Μετακινήθηκε και το όχημα, οπότε αυτή τη στιγμή δεν έχει κανένας την πρώτη και τη βασική ιδέα του τι έγινε εκεί πέρα. Αυτό το τρομακτικό λάθος, θα το χρεωθεί κάποιος? Ενδεχομένως κάποια στιγμή ναι. Σε κάθε περίπτωση αυτό που αντιλαμβανόμαστε όλοι τώρα είναι ότι υπήρξε κάποια πλημέλεια σε σχέση με αυτό και όχι μόνο αυτό.
Ίσως, να σας πω την αλήθεια, αυτό συνδέεται με το γεγονός ότι βγήκε αυτόματα, δηλαδή σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, ένα συμπέρασμα ότι αυτό δεν πρόκειται για ένα τόπο εγκλήματος, αλλά για μια αυτοχειρία. Πώς είναι δυνατόν? Αυτό μην μου πείτε πώς κατέληξε κάποιος εκεί πέρα, αυτό κανείς δεν μπορεί να το καταλάβει ακόμη. Πρώτα αποκλείουμε το ενδεχόμενο εγκληματικής ενέργειας και μετά καταλήγουμε στην αυτοχειρία. Όχι επειδή δεν καταφέρνουμε να αποδείξουμε το πρώτο σκέλος, αλλά κυρίως επειδή έχουμε βασικά δείγματα ότι υπάρχει αυτοχειρία. Διαφορετικά, πάντα υπάρχει ανοιχτό το ενδεχόμενο της εγκληματικής ενέργειας. Είτε αποδοθεί η ενέργεια, είτε δεν αποδοθεί, είτε βρεθεί ο δράστης, είτε δεν βρεθεί. Είναι πολύ ξεκάθαρα τα πράγματα. Δεν αποκλείστηκε το ενδεχόμενο της εγκληματικής ενέργειας. Εξ αρχής θεώρησαν ότι είναι αυτοκτονία. Ακριβώς. Μετακίνησαν τα πάντα. Γι' αυτό υπήρξε και αυτή η αντίδραση μετά. Μάλιστα. Και χάθηκε και πολύτιμος χρόνος. Χάθηκαν και στοιχεία σημαντικά και πολύτιμος χρόνος. Σίγουρα. Ενδεχομένως δεν ξέρουμε αν έχει υπάρξει εκ των υστέρων παρέμβαση, όχι φυσικά από τις αρχές, στον τόπο του εγκλήματος, μέχρι να προχωρήσουν στο επόμενο κομμάτι, να οριστούν πραγματογνώμονες, έτσι ώστε να πάνε να δουν τα στοιχεία. Δηλαδή, να πάει κάποιος, με συγχωρείτε, μετά από 2 μήνες να δει έναν τόπο εγκλήματος, καταλαβαίνετε ότι και μόνο από φυσικούς παράγοντες έχει αλλοιωθεί στοιχειωδώς. Πόσο μάλλον αν κάποιος μπορεί να γνώριζε όλη αυτή τη διαδικασία και να πήγε να αφαιρέσει ενδεχομένως κάποια στοιχεία. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και να βάλω μια παρένθεση εδώ, ότι σε όλες τις βιβλιογραφίες εγκληματολογίας και ό,τι έχει να κάνει με την ανάλυση και τον τόπο του εγκλήματος, αναφέρουν ότι αν μετακινηθεί το οτιδήποτε, θα πρέπει να καταγραφεί κιόλας αυτή η μετακίνηση. Ακριβώς. Εδώ και μετακινήθηκαν τα πάντα και δεν καταγράφηκε τίποτα. Δηλαδή, τι να πω, πραγματικά. Ναι, και ενδεχομένως υπάρχουν πάρα πολλά κομμάτια τα οποία δεν καταγράφηκαν ποτέ, είτε ερμηνεύτηκαν διαφορετικά, όπως το αποτύπωμα της εθάλιος που σας λέω. Μάλιστα. Δεν γίνεται αυτόματα να λέμε είναι από τη σήμανση. Πρέπει να ελεγχθεί ότι είναι από τη σήμανση. Άρα να πούμε λοιπόν ότι με δεδομένο τις τόσο δύσκολες συνθήκες, οι δύο πραγματογνώμονες πραγματικά το έργο το υπερέβησαν αυτόν. Σίγουρα, για να έχουμε αυτή τη στιγμή μία εικόνα αρκετά ολοκληρωμένη, το τι έχει γίνει. Δηλαδή ο κύριος Δέδες γνωρίζω ότι έχει πάει 3 φορές και έχει δει το όχημα και ξανά, γιατί ξέρετε, το κάθε στοιχείο που βρίσκεται πρέπει να γίνεται κάποια ανάλυση, πρέπει να υπάρχει μια επιστημονική εξήγηση, πρέπει με λίγα λόγια να καταλήγει κάπου. Οπότε πολλές φορές το ένα φέρνει το άλλο και έτσι καταλήγουμε πλέον σήμερα να έχουμε μια αρκετά ολοκληρωμένη άποψη σε σχέση με το τι έγινε. Την οποία εμείς θα την παρουσιάσουμε κιόλας στο δικαστήριο με βάση τα ευρήματα που έχουμε, τα οποία είναι αρκετά. Στην υπόθεση της Ειρήνης Λαγούδη υπήρξαν τεράστιες παραλήψεις. Αμέλεια. Συνειδητή αμέλεια, ασυνείδητη. Όπως και να έχει, δεν τηρήθηκαν βασικές αρχές του πρωτοκόλου όσον αφορά την αυτοψία. Οι αρχές όταν πήγαν στον τόπο του εγκλήματος δεν κάναν ούτε τα στοιχειώδη, δεν φωτογραφίσαν το χώρο, δεν βιντεοσκοπήσαν τον τόπο του εγκλήματος και μετακίνησαν το πτώμα χωρίς να υπάρχουν οι αρχικές θέσεις. Όλο αυτό ήταν ζημιογόνο για την υπόθεση. Και ενώ δεν κάναν τα αυτονόητα, βγάλαν την υπόθεση αυτοκτονία. Φυσικά όμως τώρα πια δεν χρειάζεται να λέμε αυτή τη λέξη, γιατί η δικαιοσύνη θεωρεί ότι έχουμε να κάνουμε με έγκλημα, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι έχουν ασκηθεί ποινικές διώξεις και κάποια στιγμή θα υπάρξουν σοβαρές εξελίξεις. Κύριε Ευξηλικιώτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την τόσο ενημερωτική κουβέντα μας. Να είστε καλά και εύχομαι καλή συνέχεια και καλή δύναμη στο δύσκολο έργο σας. Εμείς σας ευχαριστούμε που μας δίνετε και φωνή σε σχέση με κάποιες τέτοιες υποθέσεις, γιατί καλό είναι κάποια πράγματα να ακούγονται και καλό είναι να υπάρχει και ενημέρωση η οποία να είναι έγκυρη και έγκαιρη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Η Ειρήνη Λαγούδη, μετά τον ασφυκτικό θάνατό της από την εισπνοή μονοξιδίου του άνθρακα που παράγονταν από την ατελή καύση του πετρελαίου, μεταφέρθηκε από τους δολοφόνους και τοποθετήθηκε στο πίσω κάθισμα. Γιατί δεν βρέθηκε το κινητό τηλέφωνο της Ειρήνης Λαγούδη στον τόπο του εγκλήματος?
είπε πρώτα να το εξαφανίσει και μετά να αυτοπυρποληθεί. Στη σκηνή του εγκλήματος βρέθηκαν διασκορπισμένα διάφορα αντικείμενα και αυτές οι λεπτομέρειες δεν μπορούν να περάσουν απαρατήρητες. Γιατί να βρεθεί ένας μαύρος αναπτήρας ενώ η Λαγούδη δεν κάπνιζε? Είπε να κάνω το πρώτο και τελευταίο τσιγάρο πριν αυτοκτονήσω. Το θύμα πίστευε στο Θεό, φορούσε συνήθως ένα κομποσκίνι. Έχασε ξαφνικά την πίστη της. Η Ειρήνη Λαγούδη δεν αυτοκτόνησε. Άλλωστε η δικαιοσύνη το γνωρίζει αυτό και η υπόθεση βρίσκεται πλέον στην τελική ευθεία. Είναι ζήτημα γραφειοκρατίας το γεγονός ότι η υπόθεση δεν έχει προχωρήσει ακόμα. Η Ειρήνη Λαγούδη θα δικαιωθεί. Άλλο ένα επεισόδιο ολοκληρώθηκε. Η εκπομπή πραγματοποιείται χωρίς πόρους και αναζητούμε χορηγούς. Όποιος έχει τη διάθεση να μας βοηθήσει, ας επικοινωνήσει μαζί μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε κοινοποίηση του επεισοδίου, γιατί έτσι βοηθάτε να γίνει το έργο μας πιο γνωστό σε ανθρώπους που δεν έχουν δει τη δουλειά μας στο διαδίκτυο. Η εκπομπή «Ίχνη στο σκοτάδι» είναι το πρώτο ελληνικό true crime documentary. Στηρίξτε αυτή την προσπάθεια με όποιο τρόπο μπορείτε. Και ας γίνουμε όλοι μαζί η αιτία για τη δικαίωση όλων εκείνων που δολοφονήθηκαν. Να τονίσουμε ότι μπορείτε πλέον να επισκεφτείτε και την επίσημη ιστοσελίδα μας ίχνηστοσκοτάδι.gr. Ευχαριστούμε πολύ την εταιρεία ATG Digital, Social και Media Marketing. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε τώρα να έχουμε δική μας ιστοσελίδα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης στον κύριο Λουκά Στεργίου, δικαστικό πραγματογνώμονα, για τον εντοπισμό του αυτοκινήτου πανομοιότυπο με της Ειρήνης Λαγούδη, όπως επίσης ευχαριστούμε τους αδελφούς Ιάπη στο Πολύγωνο για την ευγενική τους χορηγία. Να είστε όλοι καλά. Ίχνη στο σκοτάδι.